επιχειρήσεις τους και από τα τοξικά ομόλογα. Προστασία των δανειοληπτών. Ανατροπή και κατάργηση των αντιασφαλιστικών νόμων Σιούφα, Ρέπα και Πετραλιά. Πάταξη της ακρίβειας και της ισχροκέρδειας της αγοράς, αυστηρή μείωση των κερδοσκόπων και των καρτέλ τροφίμων και καυσίμων. Τακτοποίηση όλων των συμβασιούχων. Καμία ανασφάλιστη εργασία. Δημοκρατική επαναρρύθμιση όλων των εργασιακών σχέσεων. Περιορισμό της εργοδοτικής αυθαιρεσίας. 35ωρο χωρίς μείωση αποδοχών. Απόκρουση της εκποίησης των ΔΕΚΟ και των υπηρεσιών του δημοσίου για να μην υποθηκευτεί το μέλλον της υπηρεσιών υγείας, παιδείας, πρόνοιας και γενικότερα του κοινωνικού κράτους. Ενίσχυση των κοινωνικών υπηρεσιών. Κατάργηση όλων των εργατικών νόμων που κερδοσκοπούν σε βάρος των πολιτών αυτής της χώρας. Η σημερινή απεργιακή κινητοποίηση συναδεύεται από την εμψυχρό δολοφονία του Αλέξη Γρηγορόπουλου. Για μας, πίσω από αυτή την ενέργεια δεν βρίσκεται ο υπερβάλλον ζήλος ή η απώλεια ψυχραιμίας και η λυπή εκπαίδευση ενός αστυνομικού, αλλά η συνολική, άγρια και αντιλαϊκή πολιτική της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας. Η πολιτική που ενισχύει τις δυνάμεις καταστολής και νομιμοποιεί τη χρήση πυροβόλων όπλων κατά διαδηλωτών, την ίδια στιγμή